θα έφευγα. Είναι σκληρός ο χειμώνας για ένα παιδί της ηλικίας μου εδώ. Μπορεί να ακούγεται τρομακτικό, αλλά μπροστά μας υπάρχει ένας κίνδυνος σχεδόν αφανισμού των Ελλήνων τις επόμενες δεκαετίες. Δεν είχαμε γιατρό εδώ. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Είναι απομονωμένοι. Και αυτό είναι εξαιρετικά δύσκολο για αυτούς τους ανθρώπους. Θορυβήθηκα λίγο, αλλά δεν το έβαλα κάτω, δεν με σταμάτησε. Προχωρήσαμε. Έχω πολύ άγχος. Αλλά πιστεύω θα τα καταφέρω. Το πιο δύσκολο κομμάτι είναι να δημιουργήσεις ένα αξιακό σύστημα για τα παιδιά σου. Παιδιά, να τρέχουμε εδώ που καθόμαστε και να ακούμε μόνο παιδικές φωνές. Έτσι, τόσο απλά δηλαδή. Λοιπόν, ευχαριστώ τη Hope Genesis που μου έδωσε τη δυνατότητα να γίνω πάλι μάνα. Παιδικές φωνές, γέλια, μέλλον, ελπίδα. Γι' αυτά αγωνίζεται ο γνωστός γυναικολόγος Στέφανος Χανδακάς όταν πριν από 10 χρόνια γεννήθηκε στο μυαλό του η ιδέα της Hope Genesis. Η Hope ξεκίνησε το 2014. Ουσιαστικά το 2015 είχαμε το πρώτο μωράκι, υποστηρίζοντας το τοκετό και την εγκυμοσύνη σε δυτικές περιοχές. Βοηθούσαμε δηλαδή τις γυναίκες χωρίς οικονομικά κριτήρια, οι οποίες είχαν πάρει τη δύσκολη απόφαση να κατοικήσουν σε ένα ακριτικό νησί, οικονομικά και ηθικά και ιατρικά, στο να πάρουν αυτή τη δύσκολη απόφαση. Και λέω δύσκολη απόφαση γιατί μια γυναίκα η οποία μένει σε ένα νησί σαν την Νήσιρο ή σαν την Ντύλο ή σαν τη Χάλκη, έχει φόβο καταρχήν. Φοβάται γιατί αν συμβεί κάτι επίγον, δεν μπορεί να πάρει τηλέφωνο τον γυναικολόγο της και σε 10 λεπτά να είναι στο νοσοκομείο. Είχαμε πάρα πολλά συμβάματα με κακή εξέλιξη. Η πλειοψηφία των παιδιών με νευρολογικές παθήσεις, παραπληγίες κλπ. Είναι από ακριτικές περιοχές γιατί καθυστέρησε να έρθει το ελικόπτερο, γιατί γεννήθηκε πρόωρο. Εμείς λοιπόν αυτή την ασφάλεια τους δώσαμε. Δημιουργήσαμε ένα δίκτυο με εθελοντές γιατρούς, δωρεάν. Ένα πρόγραμμα δωρεάν μετακινήσεων, κάλυψη του επίγοντος. Οπότε σιγά σιγά χτίστηκε μια ομπρέλα ασφαλείας πάνω από τα νησιά και οι γυναίκες αποφάσισαν να ξανακάνουν παιδιά. Η Hope Genesis είναι μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία με αποστολή την καταπολέμηση της υπογεννητικότητας, τη στήριξη της οικογένειας και την έβρεση λύσεων για το δημογραφικό ζήτημα στην Ελλάδα. Μέχρι σήμερα έχουν ωφεληθεί από το πρόγραμμα πάνω από 800 οικογένειες, σε περιοχές που για περισσότερα από 3 έως 5 χρόνια υπήρχαν από ελάχιστες έως μηδενικές γεννήσεις. Σε λίγες μέρες μπαίνω στον 8ο. Το πρώτο σου παιδάκι. Το πρώτο μου. Ήθελες να κάνεις παιδιά και το σκεφτόσουν στην αρχή. Ναι, φυσικά. Τι σε φόβιζε? Κυρίως οι δυσκολίες της εποχής και βασικότερο το μέρος στο οποίο ζούμε είναι απομακρυσμένο, δεν έχουμε άμεση πρόσβαση σε γιατρούς, νοσοκομεία και όλα τα συνεπή. Τι είναι βρε! Αν η υπογεννητικότητα γενικά στην Ελλάδα είναι στα ύψη, στα ορεινά χωριά και τα ακριτικά νησιά, η δημιουργία οικογένειας είναι κάτι που ένα ζευγάρι θα σκεφτεί διπλά και τριπλά ή απλά θα φύγει από το μέρος που κατοικεί και θα αναζητήσει την τύχη του σε ένα αστικό κέντρο. Στο πολύτιμο έργο της Hope Genesis ήρθε να προσθεθεί η βοήθεια της Μονάδας Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής του Ναυτικού Νοσοκομείου Αθηνών. Από κοινού προσπαθούν να δώσουν λύση.
Η μονάδα εξωσωματικής γονιμοποίησης των ενόπλων δυνάμεων του Ναυτικού Νοσοκομείου Αθηνών καλύπτει υγειονομικά όλα τα ακριτικά νησιά. Οπότε όλοι οι κάτοικοι των ακριτικών νησιών μπορούν να έρθουν εντελώς δωρεάν στο Ναυτικό Νοσοκομείο Αθηνών να κάνουν την εξωσωματική γονιμοποίηση. Εμείς κάνουμε την εξωσωματική δωρεάν. Η Hope Genesis καλύπτει τα έξοδα μετακίνησης, διαμονής και όλα τα έξοδα που μπορεί να προκύψουν κατά την προσπάθεια αυτή. Σε ποια νησιά έχετε πάει μέχρι στιγμής? Έχουμε πάει σε πάρα πολλά νησιά. Ξεκινήσαμε Κάσος, που είναι ένα νησί που βρίσκεται 6 ώρες μακριά από τη Ρόδο και 3 ώρες από την Κρήτη, που είναι το πιο απομονωμένο νησί. Συνεχίσαμε Σύμη, Καστελόριζο, Χάλκι, Τήλο, Κουφονήσια, Αγαθονήσι, Ηρακλιά. Νομίζω συνεχίζουμε. Είναι πολλά τα νησιά. Είναι αυτά τα νησιά που οι ένοπλες δυνάμεις θα έχουν υπό την προστασία τους. Το μικρό θέλω. Το μωρό θέλω. Κοιτάζω τώρα την κανονιοφόρο εκεί και σκέφτομαι πόσο σημαντική είναι και αυτή η βοήθεια, έτσι, Στέφανε. Δεν το συζητάω. Το πολεμικό ναυτικό ιστορικά παίζει τεράστιο ρόλο σε αυτά τα ακριτικά νησιά. Βοηθάει με ποικίλους τρόπους, πέρα από μετακινήσεις ιατρικές, βοήθεια για μετακινήσεις υλικών, εξοπλισμού, υποστήριξη ηθική. Και εδώ απέναντι είναι, στα μερικά μίλια είναι η Τουρκία, έτσι. Ναι. Εμείς δεν το καταλαβαίνουμε αυτό. Το μόνο κριτήριο που βάζουμε, και αυτό είναι σημαντικό που το λέω, είναι ότι η υποστήριξη προσφέρεται στους μόνιμους κατοίκους των νησιών. Γιατί αυτά τα νησιά έχουν πάρα πολλούς επαγγελματίες, οι οποίοι δουλεύουν 3, 4, 5 μήνες και τους υπόλοιπους 8 μήνες είναι στην Αθήνα. Εμείς καλύπτουμε αυτούς οι οποίοι έχουν πάρει τη δύσκολη απόφαση να κατοικούν 12 μήνες στο νησί. Αυτό που έχετε επιλέξει και πολύ καλά κάνετε και το θαυμάζουμε πάρα πολύ, να μένετε στον τόπο σας, γιατί είναι πανέμορφος, αλλά πρέπει να συνειδητοποιούμε εμείς που μένουμε στα αστικά κέντρα τις δυσκολίες που αντιμετωπίζετε και τις βλέπουμε και είναι πάρα πολλές. Το ταξίδι μας περιλάμβανε 3 σταθμούς, Χάλκι, Τήλο, Νήσιρο, και οι συγκινήσεις ξεκίνησαν ήδη από την επιβίβασή μας. Γεια σας. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Γιατί είναι συγκίνηση να περνάς έστω και λίγες ώρες μέσα στην πυραυλάκα το Καραθανάσης. Πάρει το όνομά της από τον αείμνηστο Χριστόδουλο Καραθανάση, ο οποίος έπεσε τη νύχτα των Ιμίων με το P-21, το ελικόπτερο του πολεμικού ναυτικού. Είναι από τα πιο καινούργια πλοία του 2020 και συμμετέχει σε πλήθος αποστολών τόσο στο Αιγαίο όσο και στο εξωτερικό. Είναι τιμή και δόξα, είναι τεράστιο το βάρος, οπότε θέλοντας και εμείς πρέπει να τα καταφέρνει και πρέπει να φέρνει εις πέρα σε όλες τις αποστολές, ό,τι του ανατεθεί. Εσάς ήταν όνειρο από μικρός, θέλετε να καταταγείτε και να γίνετε μόνιμος? Ναι, ήταν από μικρός το είχα όνειρο και μάλιστα στο μηχανογραφικό είχα μια σχολή, τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων Μάχημος. Αυτό ήθελα και αυτό έκανα. Στην Ελλάδα γεννήθηκα. Η Ελλάδα, όπως λέω, είναι θάλασσα. Για εμάς είναι πάρα πολύ συγκινητικό κάθε φορά που είμαστε είτε σε ένα στρατόπεδο σε ακριτικό νησί, είτε σε ένα πολεμικό πλοίο. Πόσο μάλλον όταν συνδέεται με μια ιστορία που όλοι θυμόμαστε και δεν θέλουμε να ξεχάσουμε. Το πιο συγκινητικό για εμάς δεν είναι τόσο το ότι είμαστε σε ένα πλοίο,
είναι ότι ο σκοπός για τον οποίο βρισκόμαστε σε αυτό το πλοίο και ο σκοπός που βρισκόμαστε σε αυτό το πλοίο σήμερα είναι να μεταβούμε σε 3-4 κρητικά νησιά, όπως κάνουμε κάθε φορά, πιο πολύ για να κοινωνήσουμε αυτό που κάνουμε και αυτό που μπορούμε να κάνουμε για όλους τους κατοίκους των ακτητικών νησιών, που δυστυχώς πολλοί δεν το γνωρίζουν. Καλή σας ημέρα. Σε 5 λεπτά η άφηξή μας. Κάντε λάσκα τον Άσο. Γεια σας. Καλώς σας βρήκαμε. Γεια χαρά, γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Σας αρέσει παιδική χαρά? Πόσα παιδιά έχετε στη Χάλκη? Εμείς σήμερα που μιλάμε έχουμε 60 παιδιά στο σχολείο και 9 παιδιά στην προσχολική ηλικία. Και μάλιστα με την Hope Genesis έχουμε δημιουργήσει και έναν σύγχρονο παιδικό σταθμό, ο οποίος εγκαινιάστηκε περίπου πριν 2 εβδομάδες και θα δώσουμε και αυτή την αγκαλιά στις οικογένειες οι οποίες έχουν αποφασίσει να μείνουν στο νησί. Σε συνολικά πόσο πληθυσμό έχετε? 60 παιδιά. Στο σύνολο είμαστε το χειμώνα γύρω στα 250 άτομα. Άρα είναι ένα καλό νούμερο, ένας καλός αριθμός. Είναι ένας πάρα πολύ καλός αριθμός και μάλλον εδώ το παλεύουμε για να έχουμε επόμενη μέρα, όπως είπα, στο νησί. Έχουμε από τον νηπιαγωγείο έως και την τρίτη λυκείου, έχουμε όλες τις βαθμίδες δηλαδή. Βέβαια η κάθε τάξη έχει 2 παιδιά, 3 παιδιά, 4 παιδιά, αναλόγως και τη χρονιά την οποία υποστηρίζει. Ποια δεκαετία μεγάλωσες εδώ? Τη δεκαετία του 1970 και 80. Στο σχολείο θυμάμαι ότι ήμασταν πάνω από 150 παιδιά τότε. Θυμάμαι δηλαδή να μην μας χωρούσαν οι τάξεις για να μπορέσουμε να καθίσουμε και να κάνουμε μαθήματα. Τώρα δυστυχώς, όπως σας είπα, έχουμε φτάσει στα 60 και επειδή είναι ένα φαινόμενο το οποίο μαστίζει όχι μόνο τη Χάλκη, όχι μόνο τα μικρά νησιά, αλλά και τα μικρά χωριά της Ελλάδας, της χώρας μας, θεωρώ ότι πρέπει να γίνει άμεσα ένα στρατηγικό σχεδιασμό σε επίπεδο βουλής, υπερκομματικός, που θα εμπλακεί και η επιστημονική κοινότητα και η πανεπιστημιακή κοινότητα και ο απόδημος ελληνισμός και οι ευεργέτες για να δοθούν συγκεκριμένα κίνητρα ώστε να κρατήσουμε τους ανθρώπους αυτούς στους τόπους. Πρέπει να κατοικούνται αυτοί οι τόποι τα επόμενα χρόνια. Πρέπει να σηκώνεται η ελληνική σημαία και γεωπολιτικά το λέω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρετε ότι έστω και ένα παιδάκι έβαλε, έστω και ένα παιδί να γεννηθεί στη Χάλκη, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ελπίδα, είναι αισιοδοξία. Εμένα προσωπικά σαν διευθυντή, το να πηγαίνω σε ένα απομονωμένο νησί και να τους λέω για μας, στην αρχή μπορεί να φαίνεται κοπιαστικό. Πιστέψτε μου όμως, όταν τα τηλέφωνα αρχίζουν και χτυπάνε, τα τεστ κοιήσεως αρχίζουν και γίνονται περισσότερα, μας δίνει ιδιαίτερη χαρά και ακόμα ιδιαίτερη χαρά παίρνουμε τις φωτογραφίες των νεογέννητων που γεννιούνται στα μεευτήρια και όλα αυτά μας δίνουν χαρά και κουράγιο για να συνεχίσουμε. Μαμά. Και το δύο. Η υπογεννητικότητα είναι το μείζον πρόβλημα της χώρας μας και της πατρίδας μας, στις μέρες μας. Μπορεί να ακούγεται τρομακτικό, αλλά μπροστά μας υπάρχει ένας κίνδυνος σχεδόν αφανισμού των Ελλήνων τις επόμενες δεκαετίες. Το βασικό είναι να αποφασίσει ο κόσμος και να θελήσει να κάνει την οικογένειά του, να αποφασίσει και να θελήσει να κάνει παιδί.
24. Έχω μεγαλώσει και έχω γεννηθεί στη Χάνη. Μέχρι και την 6η δημοτικού έβλεπα ότι το δημοτικό γέμιζε γενικά από παιδάκια. Μετά αρχίζανε και μειωνόντουσαν τα παιδάκια. Πηγαίνανε κάπου αλλού γιατί οι γονείς τους βρίσκανε καλύτερες δουλειές βασικά. Και έτσι φεύγανε και τα παιδιά από το σχολείο. Εσύ τώρα τους χειμώνες παρέες έχεις? Πέρα από την οικογένειά μου και τα ξαδέρφια μου και 1-2 φίλους, δεν έχω άλλες παρέες. Το χειμώνα εδώ. Άμα σου λέγανε ότι μπορείς να ζήσεις σε οποιοδήποτε άλλο μέρος, ας πούμε, θα έφευγες? Ναι, θα έφευγα. Θα έφευγες, Είναι σκληρός ο χειμώνας για ένα παιδί της ηλικίας μου εδώ. Είναι πολύ σκληρός. Τι φόβους έχεις όταν ζεις εδώ? Δεν το θεωρώ φόβο, είναι την στεναχώρια. Γιατί είσαι μόνος. Αυτό. Σκέφτεσαι αργότερα, ας πούμε, άμα εσύ θέλεις να κάνεις κάποια οικογένεια, κάποιο παιδί, σκέφτεσαι πώς μπορεί να γίνει αυτό εδώ? Αν έρθει αυτή η στιγμή, θα έρχομαι, αλλά θα έρχομαι πια μόνο τα καλοκαίρια. Θα φύγεις δηλαδή. Όταν ξεκινήσαμε το 2018, το αρνητικό σου ζύγιο ήταν 10.000. Σήμερα 70.000. Γιατί δεν κάνουνε, παιδιά, Στέφανε, οι νέοι, πέρα από τα κριτικά νησιά? Πάρα πολλοί λόγοι, πάρα πολλοί λόγοι. Δηλαδή, στα νησιά που είμαστε εδώ, η βασική λόγη είναι οικονομική, είναι ανασφάλεια. Αλλά το ερώτημα είναι γιατί δεν κάνει παιδί και μια γυναίκα που μένει στην Αθήνα. Το Μάιο έγινε μια πολύ μεγάλη μελέτη της μέτρο ανάλυσης για το Υπουργείο Οικογένειας σχετικά με τι σημαίνει οικογένεια για τον Έλληνα Ελληνίδα 21-35. Σε ένα πολύ μεγάλο δείγμα. Τα αποτελέσματα ήταν πραγματικά αποκαρδιωτικά. Το ερώτημα ήταν ποιες είναι οι προτεραιότητες της ζωής σου. Η πρώτη προτεραιότητα ήταν να βγάζω λεφτά. Όχι να έχω μια καλή δουλειά, εμένα αυτό μου έκανε εντύπωση. Να βγάζω λεφτά, δηλαδή ανεξαρτήτως πώς. Η δεύτερη ήταν να περνάω καλά, να έχω μια καλή ζωή. Η τρίτη ήταν να έχω καλή δουλειά. Άρα αυτομάτως βλέπεις ότι υπάρχει κάποιο θέμα νοοτροπίας εδώ. Η τέταρτη ήταν να έχω έναν ή μία σύντροφο. Η πέμπτη να κάνω οικογένεια, τελευταίο να κάνω παιδί. Και υπάρχει απογοητευτικό. Μήπως επειδή περάσαμε πολλά χρόνια κρίσης και λίγο ταρακουνήθηκε το σύμπαν όλο? Σίγουρα έχει επηρεαστεί αυτό. Σίγουρα έχει επηρεαστεί το γεγονός ότι αυτή η γενιά ήταν η πρώτη γενιά στην Ελλάδα που έζησε σε χειρότερες συνθήκες από τους γονείς τους. Δηλαδή από το 1946 και μετά, κάθε γενιά ζούσε καλύτερα την προηγούμενη γενιά. Επίσης, αυτή η γενιά είναι μια γενιά που είδε τους κόπους των γονιών τους να χάνονται ίσως μέσα και σε μια νύχτα. Οπότε γι' αυτό ίσως έχουν βάλει σε προτεραιότητα το να κάνουν οι ίδιοι χρήματα. Ακριβώς. Και υπάρχει και ένα 25% το οποίο δεν είναι ελληνικό, είναι πανευρωπαϊκό, οι οποίοι δεν θέλουν να κάνουν καθόλου παιδιά. Αυτό είναι μια καινούργια κοινωνική ομάδα στην Ευρώπη, γιατί αυτό το δημογραφικό δεν είναι μόνο ελληνικό πρόβλημα, είναι και πανευρωπαϊκό πρόβλημα. Απλά η Ελλάδα έχει το μεγαλύτερο πρόβλημα από όλες τις χώρες. Υπάρχει λοιπόν ένα 25% το οποίο λέγεται childless society, οι οποίοι λένε ότι εγώ σε αυτή την κοινωνία, υπό αυτές τις συνθήκες, κλιματική αλλαγή, βία, το ένα το άλλο, δεν θέλω να κάνω καν παιδί. Αυτό είναι τεράστιο ποσοστό, είναι 25%. Και δεν μπορείς να δώσεις και άδικο όμως. Ναι, αυτό δεν είναι απογοητευτική κοινωνία αυτό. Έτσι όπως είναι γύρω μας. Αλλά αν δεν τα αλλάξουμε εμείς οι ίδιοι, ποιος θα τα αλλάξει? Έτσι ακριβώς.
προσφορά της Top Genesis είναι εξαιρετική, γιατί γίνεται μια προσπάθεια η υγεία να μην γίνει προϊόν, αλλά να παραμείνει αγαθό. Έχω καταγωγή από την Ίσυρο. Είμαι από Αστυπάλαια. Πώς το λένε το μωράκι σου? Είναι ο Μάνος. Ο Μάνος και η Γεωργία. Η Γεωργία μας έχει γυρίσει την πλάτη. Γεωργία, όμορφη. Της αρέσουν οι πέτρες. Της αρέσουν οι πέτρες. Ωραία. Το πρόγραμμα της Χόπι Γέννησης το έμαθα μέσω μιας φίλης η οποία ήδη συμμετείχε και το ακολούθησα και εγώ. Τι σου εξασφάλισε? Όλα αυτά πάντα. Τη διαμονή στην Ρόδο, τα ταξίδια μου, τον γιατρό, το νοσοκομείο, την ιδιωτική κλινική, όλα. Ένιωθε μια ασφάλεια. Ένιωθε μια ασφάλεια και ότι είχα κάποιον δίπλα μου σε αυτό. Πώς σκέφτεσαι σε τη ζωή σου, ας πούμε, τα επόμενα χρόνια? Σίγουρα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για τα παιδιά μας στον τόπο μας, όπως μπορούμε, για το καλύτερο, για εκείνα, έτσι. Τι ωραίο έχει η Νήσυρος για μια οικογένεια? Σίγουρα έχει να κάνει με το πώς μεγαλώνουν τα παιδιά και την ασφάλεια που νιώθουμε λόγω του ότι δεν είναι τόσο εκτεθειμένα στο κίνδυνο όσο σε μεγαλύτερες πόλεις. Πάντα υπάρχουν και τα θετικά και τα αρνητικά. Ένα από τα μεγαλύτερα αρνητικά είναι, όπως σας είπα, η παροχή, η εύκολη πρόσβαση σε γιατρούς, αν συμβεί κάτι κάποια στιγμή. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μας πρόβλημα. Έχετε έρθει σε επαφή με αρκετές γυναίκες σε αυτά τα νησιά, έτσι δεν είναι? Τι σας λένε, ποιοι είναι οι φόβοι τους? Οι φόβοι τους είναι το ότι νομίζουν και θεωρούν και νομίζω ότι είναι και σωστό το ότι είναι απομονωμένοι και ότι δεν έχουν άμεση προσβασιμότητα. Και αυτό είναι εξαιρετικά δύσκολο για αυτούς τους ανθρώπους. Εμείς να τους δώσουμε τη δυνατότητα ότι μπορούν να μιλήσουν ανά πάσα στιγμή, μπορούν να πάρουν πληροφορίες και ό,τι πρόβλημα έχουν, ότι έχουν κάποιον άνθρωπο να μπορούν να τους υποστηρίξει, να τους μπορεί να τους υποστηρίξει. Αυτό σημαίνει ότι μέσα από κάποιες δράσεις που κάνουμε στη μονάδα και αυτές οι δράσεις βασίζονται σε μαθήματα γονεϊκότητας, ανώδυνου τοκετού για τις νέαρες μανούλες, να μπορούν όπου βρίσκονται, σε όποιο νησί έχουν, διαδικτυακά να παρακολουθούν αυτά τα μαθήματα. Και ψυχολογική υποστήριξη. Έχετε έτσι ξεχωρίσει κάποια ιστορία που μπορεί να σας έχει συγκινήσει? Νομίζω ότι η πιο συγκινητική στιγμή ήταν όταν πέρσι οργανώσαμε στη Λέσχη Αξιωματικών Ενόπλων Δυνάμεων μία ημερίδα και ζητήσαμε από τα ζευγάρια να έρθουν να μας πούν τις εμπειρίες τους. Και σηκώθηκε ένας πατέρας και μίλησε, που η γυναίκα του ήταν έγκυος. Και όταν ξεκίνησε, ενώ αυτός το επάγγελμά του είχε να κάνει με το ανθρώπινο δυναμικό, που σημαίνει ότι έχει μεγάλη εμπειρία με την καθημερινότητα και με τους επαγγελματίες, σηκώθηκε και δεν μπορούσε να μιλήσει, έκλαιγε για 1 λεπτό. Και μέχρι να πάρει μια ανάσα για να μπορεί να μιλήσει για αυτή την προσπάθεια και το πώς στηρίχτηκε από όλη την ομάδα που λειτουργεί μέσα στη δική μας μονάδα. Εσείς πού μεγαλώσατε? Μεγάλωσα στη Σαλαμίνα. Και γιατί διαλέξατε να είστε στο πολεμικό ναυτικό? Για 2 βασικούς λόγους. Πρώτον, γιατί μου αρέσει το λειτουργήμα του επαγγελματία υγείας και συγκεκριμένη της νοσηλεύτριας, να μπορώ να είμαι κοντά στον ασθενή, σε αυτόν που χρειάζεται βοήθεια. Και το δεύτερο, για μένα οι ένοπλες δυνάμεις είναι τιμή. Μεγάλη τιμή και περηφάνεια.
μπορείς να μου φέρεις λίγα ακόμα. Λάσκα, λάσκα. Πώς σας υποδέχονται στα νησιά που πηγαίνετε? Στα νησιά μας υποδέχονται με ενθουσιασμό, διότι καταλαβαίνουν ότι πάμε χωρίς κανένα ίδιον όφελος για να τους παρέχουμε μια πάρα πολύ συγκεκριμένη και εξειδικευμένη φροντίδα υγείας. Στα χρόνια που κάνεις αυτό, σου έχουν τύχει φαντάζομαι περιπτώσεις γυναικών που έμειναν έγκυες. Υπάρχει γενικά μια συνέχεια σε όλο αυτό, όταν ξαναπηγαίνετε βλέπετε και τα παιδάκια τους. Και πώς είναι αυτό, πώς νιώθεις? Σαφώς υπάρχει συνέχεια, μας κάνουν η οικογένειά τους. Τώρα πρόσφατα, ότι είχαμε γεννήσει το πρώτο παιδί της Ψερίμου. Είχε απευθυνθεί στη μονάδα μας, κάναμε εξωσωματική μαζί, γεννήσαμε μαζί και την προηγούμενη εβδομάδα γίνανε τα βαφτίσια του μικρού Ραφαήλ στην Ψέριμο, όπου είμαστε και καλεσμένοι. Για άλλη μια φορά. Πιστεύω να μην είσαι Ολυμπιακός. Όχι. Ένα δεύτερο κομμάτι που έπρεπε να αντιμετωπίσουμε και γι' αυτό κάνουμε και αυτές τις εξορμήσεις είναι να ξεπεράσουν αυτά τα ζευγάρια του ταμπού «δεν μπορώ να κάνω παιδί». Επειδή ζουν και σε μια πολύ κλειστή κοινωνία. Είναι μια κλειστή κοινωνία. Είναι πολύ καλύτερα από ό,τι ήταν πριν από 10 χρόνια, όπου ντρεπόντουσαν τελείως. Τώρα βλέπουμε έρχονται και στις ομιλίες. Φανταστείτε στις πρώτες ομιλίες που κάναμε πριν από 5 χρόνια, μας κάνανε ερωτήσεις του τύπου «η φίλη μου έχει ένα πρόβλημα», «η ξαδέλφη μου έχει ένα πρόβλημα», ξέρεις, υπήρχαν τέτοια πράγματα. Τώρα είδες και εσύ χτες ότι απευθείας στα κορίτσια μας ρωτάγανε ερωτήσεις. Αυτό από μόνο του για μας είναι ένα τεράστιο βήμα. Μας προσεγγίζουν γυναίκες με χαρά, με ευγνωμοσύνη και μας λένε ότι χάρη σε εσάς σταματήσαμε να φοβόμαστε μια ενδεχόμενη εγκυμοσύνη. Εγώ ήρθα το 2017 με δημοσιοβάλλον στο Μεσολιμενικό Σώμα και γνωριστήκαμε εδώ και κάναμε εδώ οικογένεια. Πώς είναι να ζεις σε ένα τέτοιο μικρό νησί? Εντάξει, έχει τις δυσκολίες της. Δεν έχεις πάρα πολλές επιλογές εδώ πέρα. Είμαστε μια πολύ κλειστή κοινωνία. Γνωρίζομαστε όλοι μεταξύ μας. Έχουμε κάποια θέματα όσον αφορά την υγεία, ας πούμε, που δυστυχώς δεν έχουμε γιατρούς εδώ στο νησί. Αλλά έχει και τα καλά της, νομίζω. Εσύ, Γρηγορία, που είσαι και γυναίκα και που προχώρησες, ας πούμε, σε μια εγκυμοσύνη, είχες κάποια σκέψη στην αρχή, τώρα τι να κάνω, να μείνω εδώ, να φύγω? Σίγουρα στην αρχή ήταν πολύ δύσκολο, γιατί δεν ήξερα, δεν είχαμε γιατρό εδώ. Έπρεπε κάθε μήνα να πηγαίνω, ερχόμαστε από τη Ρόδο, στο κοντινότερο νησί που ήταν ο γιατρός μας εκεί. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό λογικά, πέρα από την τηλεπορία, είναι και οικονομικά δυσβάστακτο. Οικονομικά, ναι, είναι πολλά έξοδα. Πού πήγες να γεννήσεις μετά? Γεννήσαμε στο Μητέρα, με τον κύριο Χανδακά, στην Αθήνα. Α, είναι το παιδί του Χανδακά. Ναι, άλλο ένα παιδί. Νομίζω ότι σαν άνθρωπος ολοκληρώθηκα. Δηλαδή σαν άντρας, σαν ζευγάρι, γιατί εφόσον είδαμε ότι ταιριάζουν τα χνότα μας που λέμε ο ένας τον άλλον, νομίζω ότι ήταν το αμέσως επόμενο βήμα. Θορυβήθηκα λίγο έρχοντας από μια μεγάλη πόλη στο ότι ένα τόσο μικρό μέρος που είναι απόμερα, ας πούμε είναι μακριά από τη Ρόδο, δεν έχει γιατρό, οπότε στη σκέψη και μόνο ότι υπάρχει να κάνω οικογένεια, παιδί, αγχώθηκα, αλλά δεν το έβαλα κάτω, δεν με σταμάτησε, προχωρήσαμε κανονικά.
αυτό που πρόσεξα στην Τήλο είναι ότι είναι ένα νησί προφανώς που δουλεύετε χρόνια, έτσι. Ναι, το 2019. Δουλεύετε εισαγωγικά, έτσι. Ήταν πάρα πολύ συγκινητικά στην Τήλο να βλέπεις τόσα νέα ζευγάρια με παιδιά. Πόσα παιδιά είναι δικά σας από εκεί? Φαντάσου ότι είναι ένα νησί με 700 κατοίκους, άρα στατιστικά πρέπει να γεννιούνται περίπου 7 παιδιά το χρόνο. Πριν από το πρόγραμμα γεννιόντουσαν 2 με 3 παιδιά. Τώρα γεννιούνται τουλάχιστον 10 με 12 παιδιά το χρόνο. Έχει φτάσει στο σχολείο σε όλες τις βαθμίδες και έχει 86 παιδιά. Είναι πάρα πολλά αυτά. Αυτό είναι μια δικαίωση των κόπων όλων αυτών των ετών. Βέβαια, δεν το συζητάμε. Μα γι' αυτό το κάνουμε αυτό. Και δικαίωση επίσης είναι ότι η περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου για πολλούς λόγους, για τη δικιά μας δράση, γιατί έχει τον τουρισμό, γιατί είναι πιο ελκυστικό ίσως, είναι η μόνη περιφέρεια στην Ελλάδα που από φέτος έχει και θετικό πρόσημο γεννήσεων. Δηλαδή, σε μια χώρα όπου κάθε χρόνο είμαστε μείον 70.000. Αυτό τι σημαίνει? Ότι κάθε μέρα η Ελλάδα έχει 3 ατυχήματα σαν τα Τέμπη. Κάθε μέρα. Είναι τα νούμερα αποκαρδιωτικά. Θα αφανιστούμε σε λίγα χρόνια, συνεχίσουμε έτσι. Σε πολύ λίγα χρόνια. Το 2050 θα είμαστε περίπου 8 εκατομμύρια και το 2100 θα είμαστε περίπου 5 εκατομμύρια. Γινόμαστε πιο λίγοι γιατί το κέντρο ενδιαφέροντος πλέον του νεαρού έφηβου και της έφηβης έχει φύγει από το να κάνει οικογένεια. Ο νεαρός έφηβος στο μυαλό του έχει κάτι άλλο, έχει να περνάει καλά, η οικογένεια να κάνει σχετικά αργά και όλα αυτά δημιουργούν προβλήματα. Γιατί πιστεύετε ότι συνέβη αυτό, δηλαδή που το χάσαμε? Ποια αξία δεν μεταδόθηκε σωστά στα παιδιά? Η αξία που δεν μεταδόθηκε σωστά είναι ο δυτικός τρόπος ζωής. Το να δουλεύεις κάθε μέρα, το να προσπαθείς να ανέβεις επαγγελματικά. Μια γυναίκα κάτω από 35 να κάνει ένα μωρό είναι σχετικά εύκολο. Σε μια γυναίκα πάνω από 35 αρχίζει και γίνεται δύσκολο. Και πλέον μπαίνει και ο άντρας στο πρόβλημα κατά 50%. Και ο άντρας έχει θέματα τα οποία η τέχνη της αναπαραγωγής προσπαθεί να τα λύσει. Μεγάλωσες στην Ίσυρο? Γεννήθηκα και μεγάλωσα εδώ. Έφυγες καθόλου? Έφυγα για πάρα πολύ λίγο. Αλλά οι νήσιρες είναι νήσιρες. Είναι ένα αγαπημένο νησί. Το χειμώνα είναι λίγο δύσκολα. Έως πολύ θα έλεγα. Ο άντρας σου είναι από εδώ κι αυτός? Όχι, είναι από την Καστοριά και τον έφερα εδώ. Είχες έτσι κάποια σκέψη πριν μείνεις έγκυος για το τι θα κάνεις? Βέβαια, είναι πάρα πολύ δύσκολο σε ένα τόσο μικρό μέρος, χωρίς γιατρούς, χωρίς πολλά πράγματα. Μπαίνεις σε σκέψεις, αλλά το τολμάς. Μπαίνεις στη διαδικασία και λες πώς μεγάλωσα εγώ, πώς με μεγάλωσαν εμένα οι γονείς μου. Οι γονείς μου τι παραπάνω μπορεί να είχαν. Ακριβώς. Και έτσι το τολμάς. Πάμε, πάμε. Αντεράκι μου. Αντεράκι μου, τι είναι? Τώρα το πλάνο ποιο είναι? Θα πάω στη Ρόδο. Στη Ρόδο θα γεννήσω. Ο γιατρός με παρακολουθεί. Όταν δει ότι αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση, σου λέει να πας νωρίτερα 2 εβδομάδες με 3. Έχεις άγχος? Έχω πολύ άγχος. Φοβάσαι, δεν είναι τίποτα. Εντάξει, είναι και το πρώτο μου, οπότε δεν έχω άλλη εμπειρία. Αλλά πιστεύω θα τα καταφέρω. Είναι ωραίο ταξίδι. Είναι ωραίο ταξίδι, όντως. Έχετε μάθει το φίλο του παιδιού? Είναι κορίτσι. Μπράβο. Είναι κορίτσι. Σας εύχομαι όλο τι καλύτερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά.
Θα χρησιμοποιούσα τη λέξη οικογένεια, γιατί είναι πολύ κοντά στις μαμάδες. Θα χρησιμοποιούσα τη λέξη μαγεία, γιατί είναι όντως μαγικό αυτό που γίνεται. Και θα χρησιμοποιούσα και τη λέξη... έτσι, ίσως τη λέξη αθωότητα, δεν ξέρω πώς θα ακουστεί. Γιατί αυτό που γίνεται, γίνεται με αγάπη προς εμάς. Γίνεται χωρίς να έχουν κάτι να πάρουν πίσω από μας. Είναι μόνο το χαμόγελό μας και η ευχαριστησή μας. Και είναι όλο πολύ αθώο, πολύ όμορφο, πολύ τρυφερό. Όνειρο του Κέντρου Αξιωματικής Γονιμοποίησης των Όπλων Δυνάμεων και της Σκοπ Genesis είναι σε λίγα χρόνια, όταν σταματήσουμε εγώ και ο κ. Χανδακάς να κάνουμε ιατρική, οι γεννήσεις να είναι πάνω από τους θανάτους. Είναι ένα όρημα ζωής, γι' αυτό δημιουργήθηκε το Κέντρο Αξιωματικής Γονιμοποίησης των Όπλων Δυνάμεων, για να βοηθήσει πλέον να μην υπάρχουν ελλείμματα στις γεννήσεις κάθε χρόνο. Ποια ήταν η ανάγκη που σε οδήγησε σε έναν νεαρό γιατρό με πολύ έτσι καλή καριέρα να στρέψεις λίγο τα φώτα σου προς αυτό, το δύσκολο κομμάτι? Γιατί ξεκίνησες τότε? Πάντοτε ένα μεγάλο κομμάτι του προσωπικού μου χρόνου το αφιέρωνα σε φιλανθρωπικές δράσεις. Με την ομάδα Αιγαίου, που είναι μια οργάνωση που ασχολείται με τα κρητικά νησιά προσφέροντας υπηρεσίες υγείας αλλά και έργα υποδομής, και η οποία φέτος έκλεισε 30 χρόνια, ασχολούμαι εγώ τα τελευταία 20 χρόνια. Άρα ουσιαστικά σαν νέος γιατρός, όπως λες, ταξίδευα από το 2004 κάθε χρόνο σε αυτά τα νησάκια με την ομάδα Αιγαίου και κάναμε κάποιες δράσεις. Μέσα από αυτή την ενασχόλησή μου παρατήρησα ότι στα νησάκια που πηγαίναμε έβλεπα όλο και λιγότερες έγκυες και λιγότερα παιδάκια. Οπότε κάποια στιγμή το 2014 ήμουν στους Φούρνους Ικαρίας, θυμάμαι, και συζητούσα τότε με τον Δήμαρχο και του έλεγα: Δήμαρχε, τι γίνεται, δεν βλέπω έγκυες, δεν βλέπω παιδιά. Και μου είπε: Στέφανε, όντως έχουμε τεράστιο πρόβλημα. Το νησί τη δεκαετία του 2010-2012 γεννήσει το χρόνο και φέτος έχουμε 0. Λέω: τι εννοείς 0? Μου λέει: δεν έχει γεννηθεί κανένα παιδάκι. Τότε ήμασταν και στην καρδιά της κρίσης, έτσι, 2013-2014. Μου λέει: πρώτον, είχαμε μια ΜΕΑ στο κέντρο υγείας, η οποία έφυγε λόγω cost cutting στο ΕΣΥ. Και δεύτερον, λέει, αυτό το δωρεάν που λέμε υγείας για εμάς κοστίζει 10.000 ευρώ. Του λέω: τι εννοείς 10.000 ευρώ? Μου λέει: μια γυναίκα η οποία μένει στους Φούρνους πρέπει να ταξιδέψει Σάμο κάθε μήνα. Το πλοίο είναι μια φορά την εβδομάδα. Άρα μπορεί ο υπέρηχος που κάνει στο νοσοκομείο του Σάμου να είναι δωρεάν, αλλά πρέπει να πάει καράβι, κλείσει ξενοδοχείο, να μην δουλέψει μια εβδομάδα. Να έχει και ένα συνοδό μαζί της. Να έχει ένα συνοδό και να γυρίσει πίσω. Άρα αυτό κάθε φορά της κοστίζει 1.000 ευρώ. Συν. Το δωρεάν για μας είναι 10.000. Και αυτή τη στιγμή σχεδόν κανένα ζευγάρι δεν έχει 10.000 να δώσει για να γεννήσει. Οπότε ουσιαστικά μου έδωσε δύο πληροφορίες. Πρώτον, το πρόβλημα. Δεύτερον, την ανασφάλεια. 3 πληροφορίες. Και τρίτον, το κόστος. Πάντοτε ο πατέρας μου και η μητέρα μου μου έδειξαν ότι ένα κομμάτι της ζωής μας πρέπει να περιλαμβάνει κάποιες δράσεις που επιστρέφουμε κάποια πράγματα στην κοινωνία. Ο καθένας όπως μπορεί. Άλλοι μπορεί να είναι οικονομική υποστήριξη, μπορεί να είναι εργασίες, χειρονακτικές. Οπότε έτσι μεγάλωσα στην οικογένειά μου και έτσι προσπαθώ να μάθω και στα δικά μου τα παιδιά τώρα. Καλημέρα, τι γίνεται? Επίσης, και εσύ έχεις βοηθήσει πολύ στο δημογραφικό, έχεις 4 κόρες. 4 κόρες, που είναι σημαντικό να ξέρεις, γιατί είναι και ένα από τα προβλήματα του δημογραφικού, που μας λένε και οι δημογράφοι καθηγητές, είναι ότι η ταχύτητα με την οποία μειώνουν οι γεννήσεις έχει να κάνει με το γεγονός ότι κάνουμε λιγότερα παιδιά, αλλά κυρίως και με το γεγονός ότι υπάρχουν και λιγότερες γυναίκες για να κάνουν παιδιά. Οπότε εγώ τώρα με τις 4 κόρες όντως έχω... Έχεις βοηθήσει πολύ. Βοηθήσει αρκετά. Μια τελευταία ερώτηση, έτσι λίγο πιο προσωπική. Τι θέλεις να μάθεις στις κόρες σου? Πώς να στέκονται στην κοινωνία? Το πιο δύσκολο κομμάτι είναι να δημιουργήσεις ένα αξιακό σύστημα για τα παιδιά σου. Το οποίο δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή και
Και το βλέπω γιατί η μεγάλη μου κόρη είναι 16-17 χρονών και είναι πολύ δύσκολη η κοινωνία στην οποία μεγαλώνει. Δεν έχει καμία σχέση με τα αξιακά συστήματα που έχουμε μεγαλώσει εμείς. Τι είναι σημαντικό, τι δεν είναι σημαντικό, ποια είναι η αξία των σπουδών, ποια είναι η αξία των χρημάτων, ποια είναι η αξία των φίλων. Αυτό έχει χαθεί αυτή τη στιγμή τελείως. Οπότε ο ρόλος της οικογένειας, ενώ νομίζουμε ότι είναι λιγότερος από ό,τι είναι παλιά, είναι ακριβώς το ανάποδο. Τι λείπει, πιστεύεις? Υπάρχει η μεγάλη αξία στο βγάζω χρήματα, at all cost πλέον. Οι γονείς μου εμένα με μεγάλωσαν λέγοντάς μου ότι η αξία σου είναι το μυαλό σου. Τώρα, όπως έδειξε και η μελέτη, τα παιδιά νομίζουν ότι η αξία είναι να έχεις λεφτά. Αυτό είναι τεράστιο πρόβλημα. Γιατί αυτομάτως πάνε πάρα πολλά ηθικά φράγματα για το πώς θα συμβεί αυτό. Όλο διαβάζουμε για βία σε έφηβους, σε νέους κλπ. Αυτά είναι τα παιδιά. Αυτό είναι από το σπίτι ξεκινάει. Δηλαδή το ότι υπάρχει τόσο μεγάλη παραβατικότητα στις ηλικίες 12, 13, 15, το έχει να κάνει με τους γονείς. Κάποιος τους έχει αφήσει να λειτουργούν έτσι, να είναι βίαιοι, σηκώνουν χέρι, να κάνουν bullying τα αγόρια στα κορίτσια και ούτω καθεξής. Η μητέρα μας μου έλεγε, συγγνώμη που σε διακόπτω, το σεβασμό προς τις γυναίκες. Η μητέρα μου από το πρωί στο βράδυ τον είχε κάνει ένεση, για παράδειγμα. Ναι, γιατί εγώ θυμάμαι παλιά που αν κάποιος πήραζε ένα παιδί, όλοι οι άλλοι ήταν ασπίδα για να το προστατεύσουν. Ενώ τώρα γίνεται το αντίθετο. Τώρα βάζουν βίντεο και το ποστάρουν στο TikTok, ας πούμε. Γι' αυτό λέω ότι είναι θέμα αξιακό πλέον αυτό που έχει αλλάξει. Παρ' όλα αυτά, επειδή το όνομά μας λέει Hop, έχεις ελπίδα για το μέλλον? Φυσικά έχω ελπίδα. Πάντα υπάρχουν φωτεινές εξαιρέσεις σε όλα τα πράγματα, οπότε καλά, δεν μπορώ και να μην έχουμε 4 παιδιά, ελπίζω ότι τα πράγματα θα είναι καλύτερα, έτσι. Η Ελλάδα μας μεγαλώνει σε χρόνια, μικραίνει σε πληθυσμό. Συρρυκνώνεται όπως το σφουγγάρι όταν στεγνώνει από το νερό. Το έργο της Hope Genesis είναι σαν μία μάσκα οξυγόνου σε ένα πληθυσμό που γερνάει και που τίποτα δεν τον βοηθάει να αντιστρέψει τη γύρανσή του. Γιατί όσο και να ανησυχείς για την υπογεννητικότητα, στο τέλος στέκεις αδύναμος μπροστά της, σκεπτόμενος πώς θα τα καταφέρεις αν πάρεις τη μεγάλη απόφαση να γίνεις γονιός. Ευλογημένο πράγμα, αλλά και τόσο δύσκολο. Ο κόσμος χρειάζεται τα παιδιά, το ξέρουμε. Αλλά ο κόσμος μέσα μας, για να το τολμήσει, χρειάζεται ελπίδα.